Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλες τις ηλικίες. Αδιαφθορούς μας λένε, αδιαφθορούς μας λένε, κι παρανομόλοι κλαίνε, κι παρανομόλοι κλαίνε. Νόμος τάξη πειθαρχία, νόμος τάξη πειθαρχία, τέρμα στην παρανομία, τέρμα στην παρανομία. Τίποτε ρε, είναι σας τελάξει για τίποτε ρε. Μα να μου γίνει για πάλι. Δεν σου είπα να μου ετοιμάσετε μια αναφορά ρε με όλες τις υποθέσεις που έκρεμουν. Πούτε ρε. Σιγά σιγά μάστρε, ψήντετε. Βλέπεις και πάνω, α. Θα βρεθεί ένα μηχανήμα ρε να κάνει τη δουλειά σας. Θα σας πέψω που για πούρτετε ρε. Ώσπου να βρεθεί έτσι μηχανήμα μάστρε, κάτσε γάρε ψόφα. Για μένα μου είπες το γάρε ρε. Γιατί εσύ είσαι γάρος, μάστρε. Στάθω, παιδιά μου. Στάθω για μένα, στήξω. Μάστρε, δεν είσαι γάρος. Δεν είσαι γάρος. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Αρέσκει μου πολλά. Κάνα τα φιόρε, αρέσκει μου πολλά. Ο εκκλησιασμός που έρχεται. Άμα έρχεσαι δουλειά, ρε. Κύριε Χάμπο, έχεις κεφάκια πρωί-πρωί, ε. Ναι, ρε, να μην βοηθάς του και μητρέψου. Κύριε Χάμπο, δώμας δυο λεπτά να βράσει μηχανή μας. Δεν μηχανή, ρε, συνομιού. Εσείς μάνα μου δουλεύκετε με κανέναν, όπως τα ποδήλατα. Τα ξέρεις. Καλό, κύριε Χάμπο μου. Καλό. Είμαστε ποδήλατα εμείς. Πού είναι το τιμόνι μας, κύριε Χάμπο μου. Πού είναι το τιμόνι μας. Με τιμόνι έχετε, μάνα μου, μέσα στο πέρασετε. Ξεκινάτε έτσι όποιον πάνε ο χάρος. Ένα καφέ. Το βασίλειό μου για ένα καφέ. Ποιος είσαι εσύ κύριε και θέλει και καφέ. Ένα ο Πίτερ Παν μάστρε, μάλλον δεν καταλάβει. Μάλιστα κύριε Αρχηγέ, είμαι ο Πίτερ Παν αυτοπρόσωπος. Ρε, τι θέλεις να με, μα πότε τον εξαπολύσα πρώτο. Άστα τώρα αυτά Αρχηγέ. Εγώ ήρθα να σου δείξω την καινούργια μου ανακάλυψη, το δουλέμπορο. Κύριε Λέσσα, δουλέμπορο, του έζει αρκάμα να μου ξαδουλέμπορος. Έχεις δίκιο. Μοιάζει με ζυγαριά, όμως είναι ένα καινούργιο είδος κομπιούτερ που το ονόμασα δουλέμπορο. Ωραία, καλά, τι θέλεις που μας, ε. Καλά τώρα, παράγγειλε πρώτα τον καφέ και μετά θα σου εξηγήσω. Άντε ρε χαμένε, άντε ρε χαμένε. Καφέ της τηλεμ να φέρεις, έκανες δυο ώρες. Τη Βραζιλία της έφερες. Δυο ώρες, δέκα λεπτά έχει μου πια γενολογία. Δέκα λεπτά, για έναν αστυνομικό σου του Καραβαγγέλη τα δέκα λεπτά είναι μεγάλος χρόνος, είναι αιώνες. Διότι εγώ φίλε μου τα έχω μάθει να τα κάνω όλα σε δευτερόλεπτα. Να, όταν εννοείς όλα ρε Καραβαγγέλη, εννοείς όλα όλα. Κάτσε καλά, Ζινοβίου, κάτσε καλά. Πού το πας δηλαδή? Ξέρω εγώ, αν το κάθε τσετζίνο μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα, εσύ μάνα μου είσαι άνθρωπος, είσαι στρούθος. Κυρία Ζινά, γιατί τα τσινό λαλείς? Άι, στο ρεύμα του λα. Μόνο να κλείσεις τα 50, μάνα μου να σου εξηγήσω. Τι στα 50, κύριε Χάμου, μόνο το καταλαβαίνω.
καταλαβαίνω το το. Με ηλικιωθείς πρώτα, φωτούλα μου. Τι γελάς, δεν το χάνω. Τι γελάς, άφησε το καφέ κάτω, τελειώνω. Άντε, κύριε Πίτερ Παν, ήπιες τον καφέ σου, μπέμπας να δούμε. Όπως σας εξήγησα, κύριε Αρχηγέ, αυτό δεν είναι ζυγαριά, αλλά ένας μικροεπεξεργαστής προσωπικότητας. Δηλαδή... Σε πείτε σημαντικό. Δηλαδή... Δηλαδή μπορεί να μας δείξει για ποια δουλειά είναι ικανός ο καθένας να κάνει ξεχωριστά. Δηλαδή τώρα μπορεί να μας δείξει αν βγει πάνω ο μαυρίκος, μπορεί να μας δείξει τι δουλειά θα έκαμνε να πούμε, τι δουλειά θα κάνει. Χοντρικά ναι. Αν όμως του δώσουμε περισσότερα στοιχεία για τον κύριο Μαυρίκο, μπορεί να μας πει με ακρίβεια. Άντε, ρε Μαυρίκο, έλα, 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 πάνω να δούμε, έλα, πάνω να δούμε, έλα, πάνω να δούμε. Αν θέλει να δοκιμάσεις, ευχαριστούμε, αλλά εγώ δεν ξέρω. Έλα, κύριε Μαυρίκο μου, μη φοβάσαι. Εξάλλου μπορεί να μας δείξει ότι είσαι ικανός για πυρηνικός επιστήμονας. Καλό, είχε σε πλοίο ακόμα, θα μπορούσε να δουλεύκες. Σαν καπετάνιος, όχι ρε, σαν άγκυρα. Αφού σας την έτσι, δεν ευκένω. Έλα ρε μαθά. Όχι, άμα θέλετε πειραματώσω, να βρείτε άλλο. Έλα. Άντε, γεια σας. Έλα ρε μαθά, κομπού είναι πάνω μου. Κύριε Λέισον, κύριε Λέισον, τώρα πού να βρούμε πειραματώσω, τώρα αξιό. Ήρθα, κύριε Αρχηγέ, θέλεις με. Ναι, γαμπού μου, έλα με λίγο, εύκα μας πνιστεί αρκά, δεν είναι. Γιατί? Έλα, εύκα και να σου πω, εξηγήσω, ρε γαμπού, ύστερα, έλα. Τέλος πάντων. Ναι. Α, εύκη. Ναι, είναι που λέει, γαμπού. Μόνο τη διάρκεια, κύριε Αρχηγέ, γιατί είναι. Έχει αριθμούς, δείχνει γράμματα. Μια χαρά είναι η ζυγαριά. Σκέβασε να μου γράφει. Σκέβασε να μου γράφει. Μόστρου γυαλιά. Μάλιστα, κύριε Χάβο μου. Θα μπορούσατε να είσαστε μια θαυμάσια κομμότρια. Σου γυρίσω, θέλουμε να είσαι μόνη κομμότρια, ρε. Ο δουλέμπορος μου δεν κάνει ποτέ λάθος. Μια μια στιγμή δεν είσαι σίγουρος. Με συγχωρείτε, εσύ ξαναείδες κομμότρια. Θέλησες. Με όλο το σεβασμό, κύριε Αρχηγέ, αλλά αν μπορεί κάποιος να μου εξηγήσει και εμένα, είναι από τούτη ιστορία. Αφού σας εξηγώ, ρε. Εξηγώ σας και εσείς δεν καταλαβαίνεις. Μα υπάρχει έτσι μηχάνημα που μας δάλεις, κύριε Χαμπό. Με κομπιούτερ, ρε Φατούλα, κατασκεύασε το δούτος ο Πίτερ Παν. Μα όποιος παιδιός του κατεβεί να κατασκευάσει κάτι, κύριε Χαμπό, να μας κατεβαίνει εμάς, εν έχει που πότε αλλού να πάει. Αλλά πώς, επίρα μας μυρωτιάρες γινωρίου. Με εγώ μυρίζω με εσύ, κυρία Συνοβίου, πάντως, α. Κύριε Πίτερ Παν μου, σε παρακαλώ, πες μου πόσες στοιχίζει αυτό το πράγμα που έχεις εδώ, το μηχάνημα. Όχι. Μα τι λέτε τώρα, κύριε Αρχηγέ, να πάρω λεφτά από την αστυνομία. Σας το δίνω δωρεάν. Πες ότι είναι ένα μικρό αντίτιμο για τις ταλαιπωρίες που προκάλεσα στην αστυνομία. Ναι, προκάλεσες πολλές ταλαιπωρίες στην αστυνομία. Πρέπει να μας τα αφήσεις έτσι. Ναι, ναι, καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολλά και να είσαι πάντα καλά. Εγώ ευχαριστώ. Χαίρετε. Να πας στο καλό, να πας στο καλό. Να πάει στο καλό. Πολλά ωραία. Τι θα κάνω τώρα. Το δοκιμάσω σε λίγο και το πράγμα. Εύχομαι να λάει να μπορεί να δείξει τον άλλο, αλλά να δείξει τον ότι είναι κομμότρια ο άλλος. Εμένα είναι τόσο να με δείξει ότι είμαι. Να βγω πάνω ξανά με ευκόσιο. Ένα ευκόσιο και εσύ ποιοι είμαι, εντάξει. Μαγεία μου, απλά το ένα. Και ύστερα το άλλο. Είναι να μπορεί να δείξει. Αρχικός κράτος, έξερα το ότι είμαι για μεγαλεία γεννημένος εγώ. Να γεμάτω, μοχ, ο δουλεύπορος δουλεύει μια χαρά. Ο είναι πολλά θεριστημένος, δουλεύει μια χαρά. Το λοιπόν, ρε, δουλεύει, ξεδουλεύει, ο αρχηγός θέλει να το δοκιμάσετε όλοι. Εσύ δηλαδή, κύριε Χάμπο, δοκίμασες το. Α? Λέω, εδοκίμασες το. Ναι, καλό. Και για να έχουμε καλό. Καλό ρεύμα, κύριε Χάμπο, με σένα όταν ενεργηστώ, τι έδειξε. Γιατρό, ρε, νευροχειρούργο. Νευροχειρούργο, μα με τσιχέρι, εγώ στο φυζερό.
Τα πουλα τώρα, ρε Βαντελακή. Είπες σου κανένας ότι είναι προχειρούργοι και κάνουν κέντημα. Και να μου θέλει τώρα ο αρχηγός που μας, κύριε Χάμπο. Να πάτε ρε, μέσα ένα τσακάρι αν κάνετε για αστυνομική. Ζηνοβίου, Καραβαγγέλης πρώτη, φύγετε. Περίμενε, Μαρίκη, μπορώ. Εδώ με κοφτήμε. Μα τον πάρα, ρε. Λοιπόν, Ένας, κοίτα πάνω, για να σε τσακάρω. Κάτσε καλά, Ζενοβίου, κάτσε καλά. Γιατί για μένα μιλάει η πείρα μου και η πουλητάρα καριέρα μου, αν κάνω ή όχι, για αστυνομικό. Έτσι είναι, κύριε αρχηγέ. Ναι, έτσι είναι, Καραβαγγέλη, κάπου να άτομα να μου πρώτο. Απροσδιόριστο! Α, βλέπετε λοιπόν, είναι δυνατόν ένα μηχανηματάκι να συλλάβει είτε τη μεγαλοφία του Καραβαγγέλη. Τώρα και έχει συνέχεια, δαμε. Απροσδιόριστο, πολύ πιθανόν ο χρήστης να είναι άχρηστος. Χακάξινος, εσύ, χακάξινος. Κάτσε καλά. Ορίστε μας αυτοί. Είσαι σίγουρος, κύριε. Μου λέει άριστος, για κοίτα καλύτερα. Άχρηστος. Άχρηστος. Ναι, καημενούλη, κοίταζε μέσα, κοίταζε. Που να ξέρεις ότι υπάρχει μια κάμερα κρυμμένη μέσα στο δουλέμπορο. Λοιπόν, πιο ηλίθιους από αυτούς αποκλείεται να υπάρξουν άλλοι. Κάτσε τώρα να σκεφτώ τι να γράψω για τη Ζηνοβίου. Καλέ χαζαμάρες, αυτό το πράγμα, αυτό το μαραφέτη είναι χαλασμένο. Το μαραφέτη είναι, Καραβαγγέλη, είναι μια χαρά. Κοίταξε το δικό σου το μαραφέτη. Εγώ δεν έχω αυτό το μαραφέτη. Μα δεν είναι. Ρεσίς, γιατί χάλασε που την αχρηστία. Κάτσε καλά, παίρνουν ευθύς, κύριε Μαυρίκου. Μόνο εγώ ξέρω πόσες ψυχές έχουν αναστενάξει μέσα στα βαριά μου μπράτσα. Πρόσεχε να με σου πέσουν που το βάρος, ρε Καραβαγγέλη. Έλα, Ζηνοβίου, ανέβαγες είπα στο παραφέτη να δούμε την γραφή. Αλλά κύριε Αρχηγέ, τώρα. Έλα, τι έγινε, Ζηνοβίτσα, τι έγινε, Ζηνοβίτσα, φοβόμαστε τώρα που έρθει η σειρά μας. Δώσκοτε, ρε, άτε, ορίστε, έτο. Έλα, Μαυρίκο, σκέβασε μάνα που δούμε την γραφή. Ένα λεπτό να δω. Ναι. Παραδουλεύτρα, λαλή, σε χαρέμι. Θα πεθάνω, δεν μπορώ. Υπέροχο, μωρί. Ωραία δουλειά. Θα πλένεις τα βρακιά της χανούμησης. Τσακα. Να τον ακούς, Μαρή, του Καραβαγγέλια μας μιλάει. Να τον ακούς. Το μηχάνημα αυτό είναι για πέτρα μεταξύ μία. Παραδουλεύτρα σε χαρέμι, Δημήσου. Έτσι ήρθε μου αδουλώκω μια να κάνω χιλιά κομμάτια. Είναι μωρέ, παιδιά. Να πω γίνηκαν και παραμιλάμε εσείς. Τι γίνηκε, καλέ, τι να γίνει, είναι για τα σκουπίδια το μηχάνημα, καραβιόζικο. Δεν ξέρω, ρε Καραβαγγέλια, είναι για τα σκουπίδια. Πάντως ο αρχηγός είπε ότι πρέπει να το δοκιμάσουμε όλοι. Κάτσε. Ο Δούλα Παντελάκη στη σειρά θα σε φύγει. Κάτσε, πάμε το δω. Σε κάμερα. Κάτσε, ρε Παντελάκη, πάμε γιατί ανυπομονώ να το δοκιμάσουμε. Καλά, καλά, έρχομαι. Δεν του σπουδιάζονται κιόλα, δεν μπορεί να ξέρω να του περιμένει. Και που να ξέρεις, αρχηγέ, τι σας περιμένει ακόμη. Τώρα μπορώ να ελέγχω την κάθε σας κίνηση και ξέρω πότε να χτυπώ. Α, να και τα δύο κοθόνια που μπήκαν μέσα. Τώρα, για να δούμε τι θα τους γράψω κι αυτούς. Σαν να πούν το διοξάφαινε στη μωρέ. Εσύ ώρα το μηχάνημα θα ετήλα ρε κύριε Χάμπο. Πού να αντέξει το καημένο το συλληθιότητα. Ήρθαμε. Να μου δείξε. Τι ρωτάς και εσύ Μαρία, τι να δείξουμε. Το πολύ που είναι να γκάρσει κανένα δυο φορές. Σαν γαϊδούρ. Χαλό κύριε Λοχεία μου. Χαλό. Αν θέλεις να μάθεις πολλά, δεν εγκάλεσαι καθόλου. Εμένα αν είπε μου ότι κάνω για διευθύντρια τράπεζα. Καλό, καλό. Και εγώ για διευθυντής ορχήστρας. Διευθυντής ορχήστρας, ρε μπαγλάμα που δεν ξεχωρίζεις το βιολί από το πιάνο. Άγγι. Τώρα σιωρεύτηκα ρε παιδιά. Το μηχάνημα είναι άχρηστο. Ναι, βεβαίως. Κλείστε μου το ραντεβού και θα έρθω, ναι. Ναι, βεβαίως. Χάμπο, δεν θέλω να μου ξαναπείς ότι ο δουλέμπορος είναι άχρηστος, ακούεις? Με όλον τον σεβασμό, κυρίαρχη, αλλά ένα αποτελέσμα να το αποεύκαλε. Δεν καταλαβαίνω, δεν καταλαβαίνω. Να αποχούν τα
τα αποτελέσματα. Τα αποτελέσματα του είναι μια χαρά, χαμπό. Κυρία, και συγγνώμη κιόλα που γίνω, αλλά πού ήξερα εγώ στη γέννη φωτούλα τώρα για αυτήν την τράπεζα. Θα σκεφτεί, κυριαρχή, έπειτα και βάλε μου την κάρτα τη μέσα στη μηχανή καρτέλα να είσαι καλή πίτσα. Μπορεί να έχει χαμπό κρυφά χαρίσματα που δεν τα ανάδειξαν ακόμα. Η φωτούλα μας ξέρουμε την τα χαρίσματα εκείνη από όχι φαίνονται. Εκείνη τα χαρίσματα που ψάχνουμε εμείς, ούτε ήδη ακόμα ένα ανακαλύψε. Όπως και να έχει χάμπα, εγώ δεν θέλω να ξανακούσω κουβέντα για το μηχάνημα. Και φροντίστε να βελτιώσετε την κατάσταση σας. Διότι δεν σας βλέπω καθόλου καλά, χαμπό. Δεν σας βλέπω καθόλου καλά. Ρε παιδιά, ο αρχηγός δεν θέλει να ακούσει κουβέντα. Το μηχάνημα μια χαρά λάλη. Μα τώρα στον αγλογής και δεν χάμπε, εδώ πήγε να βγάλει τα χαμένα απόφυτες του Χάρβαρντ. Ρε το βάσανο μας εμπίσω λάλο σου ρε. Ρε με το μηχάνημα, θα δοκιμάσει κι άλλους αστυνομικούς και θα δουν ότι κάνουν για διάφοροι, θα μας πακετάρει ούλου. Παναγία μου, πελάς τώρα που ανοίξαμε με τον Πίτερ Πάνα, εγώ και έχω το εμπιστοσύνη, αλλά λάλο σας. Νομίζω ότι κάποιο λάκκο έχει θάβα. Όχι νομίζω, είμαι σίγουρη δηλαδή. Δεν τέλος θέλει έτσι στα καλά καθούμενα να μας δωρήσει την εφεύρεση του. Τόσο καιρό αν ήθελε να μας δει. Επέθεια, πρέπει να το διερευνήσουμε. Παντελάκης η φωτή που έμω πια. Αν για πάντο, δούμε ρε φωτούλα τώρα. Αφού είμαστε στο καθαρά ο δουλέμπορος. Είσαστε ιδιοφυΐες, είπε μας. Ναι, παντά. Πρέπει να πάμε να το δούμε για να σιωρευτούμε ότι το μηχάνημα του δουλεύει. Πάτε και σιωρευτήκαμε ότι το μηχάνημα του δουλεύει. Παρακάτω, τι θα κάνουμε παρακάτω. Ρε Παντελάκη, ρε Παντελάκη, τώρα να με νευριάσεις τώρα. Μα είστε για κούτφος, ρε. Ρε, αν εμείς όντως είμαστε ενιδιοποιείς, να μείνουμε να δουλεύουμε στην αστυνομία και να χαραμίζουμε τα νιάτα μας και την ομορφιά μας, ρε Παντελάκη, ρε. Χάνουμε το μέλλον μας, α. Ναι, άντε. Πέ μου, θυμάσαι πού είναι το σπίτι του, ρε. Θυμούμε το δαμέτο, ρε, το δεν απαντά. Ξαναχτύπα, ρε. Πόσες φορές να χτυπήσω, ρε, πόσες φορές. Ρε, δηλαδή να πάθαινε τίποτα. Κι όν το κουδουνί. Καλό, Παντελάκι, για το Πίτερ Παν που σου λαλώ. Πού δηλαδή να μπούμε μέσα. Ναι, ρε, αλλά δεν θέλω να μπούμε μέσα, ρε, παιδί μου. Έχεις με εμένα και φοράσαι. Σε ένα λεπτό θα είμαστε μέσα. Ένα λεπτό, παιδιά. Πρόεδρος κράτους, Μαυρίκο. Άκουσες? Άκουσα. Και δεν έχεις να πεις τίποτε? Έχω να πω πολλά, αλλά προς το παρόν καταβάλω προσπάθεια για να συγκρατηθώ. Ο-ο. Από του να τα πεις, Μαυρίκο. Όχι, μάστρε. Από του να γελάσω. Συγγνώμη, μάστρε, να αντέξα. Γέλα, Μαυρίκο, γέλα. Αύριο όμως που θα γίνω ο πρόεδρος κράτους, θα με παρακαλάς να σε φέρω στην προεδρική μου φρουρά. Κύριε Πίτερ Παν! Κύριε Πίτερ Παν! Ρε, να το κάνεις πια με, ρε! Άσε να μπορώ να δω αν έχει κανένα παιχνίδι που αξίζει. Παρέτα, και πώς να κάνεις καμιά ζημιά! Ρε! Είναι το γραφείο του αρχηγού τούτο. Ναι. Ναι, ρε. Έχεις δίκιο εδώ. Εδώ Μαυρίκο μου, το βαρά αρχηγός που πήγε στο ρί. Κάτι υπόπτω μου συμβαίνει τώρα. Ναι. Τι κάνετε εσείς, ω. Τίποτε δεν κάνουμε. Ναι. Ήρθαμε να σε ευχαριστήσουμε, σε μας ο αρχηγός. Ήρθαμε να σε ευχαριστήσουμε για το μηχάνημα. Ναι. Και τότε γιατί κάθεστε στον υπολογιστή μου. Περιμέναμε στις αμέ και καθυστέρεσες να αρθείς και είπαμε να κάτσουν λίγο να δείξουν κανένα παιχνίδι μοντά τα παιχνίδια που έχεις που αξίζουν. Δεν είπαμε κανένα που αξίζει. Ωραία, ναι, ήρθαμε, ευχαριστήσαμε σε, άντε για αφιά. Λίγο παράξενοι μου φάνηκαν. Λες να υποψιάστηκαν τίποτα. Παιδιά, κοίτα του, ρε, πιάστε κατά τηλεφόνο να δούμε τα που γίνεται. Α, έρχονται καλά, έρχονται. Ρε, που έπομπιέτε και χάθηκε, ρε. Α, ο Πίτερ Παν. Είχαμε ένα μία κομπιούτερ, η κάμερα παραγωγά μας. Ε, Παντελάκη, συνεχίσε μου και εξήγα μου γιατί δεν κατάλαβα γρή. Ού, το σκαλούτσαρο σου να καταλάβεις τον Παντελάκη, για να καταλάβεις τώρα. Να σας εξηγήσω εγώ, παιδιά. Ο Πίτερ Παν έχει κάμερα στο γραφείο του αρχηγού και παρακολουθά μας όλους. Γαργάλαμε λίγο να γελάσω. Α, μα ρε χάζει. Του πήρε σοβαρά. Μα ρε πώς μπέπασε την κάμερα μέσα στο γραφείο του αρχηγού. Πόδουλεύω!
ξέρεις πολύ. Χάμπο ρε, μπαρε. Γιατί το κακό ρε. Μα ρε, πάμε, μην καπνίζουμε στο αρχηγείο. Μα ρε, πνίξαμε, ρε, χάμπο, πνίξαμε. Τρίπο, χαμό. Να γυρέμισε λίγο. Ελπίζω να είναι καλός ο λόγος που ευχαριστώ, ξέρω, χαμπά. Γιατί άλλη μόνος σου, λοιπόν, λάλε. Κύριε αρχηγέ, δεν μπορεί να σου μιλήσω μέσα στο γραφείο σου, γιατί παρακολουθείτε. Δεν παρακολουθείτε, χάμπο, που τη CIA. Για CIA, κύριε αρχηγέ, που το Peter Pan. Χάμπο, νομίζω ότι εγκαιρώ να φορήσει το σιμώνα καπέλο, γιατί πειράζει ο ίδιο του σιμώνα, ρε χάμπο. Κύριε Αρχή, ακούει να πω σου άλλο. Ο δουλεμπόρο έχει μέσα μια μικροκάμερα και παρακολουθεί μα. Αν στο νόμο και στήσαμε το παγίδα. Το παγίδα. Κύριε Αρχή, έσω πιένε τηλέφωνα του και πετούν άρτη στο γραφείο σου. Και να λύσεις. Ώρα του τηλεφωνήσου. Μα όπου τις κάνες θα με πνίξουν. Έχει τηλεφώνησε στον κύριο Αρχή. Δεν μας πήρε χαμπό. Δεν μας πήρε Γεια σε όλους. Χαίρετε κύριε Αρχηγέ μου. Τι με θέλετε? Αν είσαι θέλημα, θα σου πούν τα παιδιά εδώ. Άκου να δεις κύριε Πίτερ Παν, την τελευταία φορά που ευρεθήκαμε, άκου να δεις, πριν να πεις ξεχάσαμε κάτι. Τι πράγμα? Ότι εσύ δεν δοκίμασες το μηχάνημά σου. Εγώ το δοκίμασα σπίτι μου. Σε πειράζει να το ξαναδοκιμάσεις? Δεν βλέπω το λόγο. Α, μισό λεπτό, το λόγο το βλέπω εγώ. Και άμα το βλέπω το λόγο, Καραγκέλης Ευάγγελος, με τόση πήρε πανηστεράκι, το βλέπω να δεν βλέπει το λόγο. Καλά, καλά, καλά. Αν επιμένετε, να σας πω κάτι. Μην παραξενευτείτε όμως αν δείτε ότι δεν γράφει τίποτα. Όχι, όλα εσύ, εύκατε τα παιδικά μου. Καλά, ανεβαίνω. Παπρίκο, κοίταξε μάνα μου ένα που γράφει. Κοίταξε τι γράφει. Απατεώνας, δηλαδή. Μα πώς δεν μπορεί. Όχι, μπορεί, άκου να σου εξηγήσω, να σου λύσω την απορία σου. Έχετε, Πίτερ Παν, παντελάκι τσιφωτίου που εσπίτι σου τώρα. Εντζίνι που το γράφει. Α, γι' αυτό το είναι με ο μικρό. Εντάξει, εντάξει, το παραδέχομαι. Σας παρακολουθούσα μέσω του δουλέμπορου. Εντάξει, θέλετε να με κατηγορήσετε γραπτός? Θέλω το δικηγόρο μου. Όχι, όχι, με φάζε. Κοινούς που μας κατηγορούν προσωπικά, έτσι ενοχλούμε τους. Αλλά τι τους κάνετε? Όχι, όλα. Δέρνουμε.